Έχεις ανταγωνισμό, να το ξέρεις αυτό. Εσύ τώρα τι μας μαγείρεψες, είπαμε φύλλα σικιάς. Εγώ μαγείρεψα φύλλα σικιάς. Μα τρώγονται αυτά. Τρώγονται όταν είναι τρυφερά. Βλέπετε εδώ είναι ανοιχτό χρώμα πράσινο. Μπορούν να τα φάμε. Ναι. Ωραία, πάμε να δούμε αυτά τα τρυφερά φύλλα, λέω εγώ, να καταλάβουμε αν τρώγονται όντως αυτά τα φύλλα της σικιάς. Γιατί εμένα με έχεις αφήσει άναυδη. Κύριε Παξεβάνη, με έχετε φέρει στην εξοχή σήμερα. Σήμερα περπατήσουμε στο Λάγο Νήσι. Ωραία μέρα. Ευχάριστη. Και ό,τι βρούμε θα φτιάξουμε. Α, ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η σικιά. Ναι. Έχεις φάει ποτέ φύλλα σικιάς? Ποτέ. Τρώγονται. Και βέβαια τρώγονται. Και όχι μόνο, τα φύλλα σικιάς τα τρώγανε πολλοί αρχαίοι Έλληνες. Η σικιά ήταν το αγαπημένο δέντρο των αρχαίων Ελλήνων μετά την ελιά. Έτσι, τα φύλλα της σικιάς λοιπόν, εκτός ότι μπορούμε να τα μαγειρέψουμε, μπορούμε και να βάλουμε μέσα και ψάρι, να το τυλίξουμε, να το δέσουμε και να το ψήσουμε στη σχάρα. Έτσι θα έχουμε ένα ωραίο άρωμα από τη σικιά. Τι άλλο φαγητό μπορούμε να φτιάξουμε τα φύλλα μας? Λοιπόν, τα φύλλα σικιάς, εγώ θα μπορούσα να τα είχα μαγειρέψει, παραδείγματος χάρη με μοσχαράκι. Τα φύλλα σικιάς θα μας δώσουν μια ωραία γεύση και ένα ωραίο άρωμα. Θα πάρουμε τα βλασταράκια, βλέπεις, τα βλασταράκια της σικιάς. Αυτά που αρχίζει και πετάει. Βέβαια έχει πολλά γάλατα, αποφεύγουμε να τα βάλουμε στο χέρι μας. Λοιπόν, αυτά φτάνουν για 2 μερίδες φαγητό, τα κρατάω εγώ. Α, δεν χρειάζεται δηλαδή πάρα πολλά να μαζέψουμε. Για 2 μερίδες φτάνουν αυτά. Ωραία. Αυτά είναι φύλλα καπουτσίνο, λουλούδια καπουτσίνο. Λοιπόν, αυτά τρώγονται. Αυτά θα πάρουμε μερικά για να ντεκοράρουμε λίγο το πιάτο μας. Μια και τα βρήκαμε μπροστά μας. Καλημέρα. Γεια σας. Θα θέλαμε 1 κιλό μοσχάρι ελιά. Πόσο κάνει? 8 ευρώ. 8 ευρώ. Ευχαριστούμε πολύ. Τι θα ψωνίσουμε εδώ? Κρεμμυδάκια και ριζάκι. Τίποτα άλλο. Καλημέρα. Θα μου βάλετε κρεμμυδάκια γύρω στα 300-350 γραμμάρια, αλλά μικρά αν διαλέξετε μου παρακαλώ. Ένα πακέτο ρύζι θα πάρω. Τι ριζάκι? Ρύζι για πιλάφι, άσπρο. Νομίζω αυτό είναι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τι σας χρωστάω? Σε λεπτάκι. 2 και 30. 2 και 30. Είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε το φαγητό μας. Λοιπόν, θα μαγειρέψουμε το μοσχάρι με τα βλαστάρια από τη σικιά. Αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε όλο το χρόνο. Μπορούμε να το κάνουμε μόνο τώρα την άνοιξη που πετάνε τα καινούρια βλαστάρια της σικιάς. Όταν δηλαδή τα φύλλα της σικιάς είναι τρυφερά. Θα τα ζεματίσουμε πρώτα για να φύγει αυτό το χνούδι που έχουν πάνω και το κάψιμο που κάνει η σικιά και μετά θα τα μαγειρέψουμε μαζί με κρεμμυδάκια και μαζί με το μοσχάρι και θα γαρνίρουμε βέβαια με λίγο ριζάκι. Πόσα φύλλα σικιάς χρειάζονται τώρα για το... Τώρα για εμάς ένα μικρό ματσάκι όπως είδατε θα φτιάξουμε για 4 άτομα. Θα καθαρίσουμε τα κρεμμύδια. Από εκεί αρχίζουν τα μαθήματα μαγειρικής για σένα. Θα καθαρίσουμε κρεμμύδια, θα κόψουμε φετούλες και θα τα μαγειρέψουμε. Έχουμε κόψει τα κρεμμυδάκια μας. Ναι. Και τώρα? Λαδάκι. Θα βάλω τώρα τα κρεμμύδια να τα σοτάρω. Τώρα θα ροδίσουμε μαζί με τα κρεμμυδάκια και το μοσχαράκι. Μου το ρίχνεις μέσα. Και εδώ θα σου λέγα να μου βάλεις λίγο ζάχαρη να το καραμελώσω. Τώρα θα βάλουμε τα φύλλα σικιάς και θα μου ρίξεις λίγο ξυλάκι.
Λίγο νερό και σιγανή φωτιά. Σκέπασμα να τελειώσει το βράσιμο. Όσο βράζει το μοσχαράκι μας, εμείς θα ετοιμάσουμε ένα πολύ απλό πιλάφι. Θα βάλουμε να πλύνουμε λίγο το ρύζι. Θα σοτάρουμε λίγο το ριζάκι. Όσο ρύζι βάλαμε, 2 φορές νερό θα βάλουμε. Βάλε. Κι άλλο. Νομίζω ότι βάζεις, δεν βάζεις. Να μην το ρίξουμε όλο το. Βάλε ακόμα. Φτάνει, πολύ έβαλες. Πιπεράκι. Μην το κάνουμε πολύ καυτερό. Το ξεφορμάρουμε στο πιάτο. Ωραίο βγήκε. Ωραίο. Το βάλουμε Είναι έτοιμο, έτσι. στη μέση. Πολύ ωραία. Θα το γαρνίεις ένα ωραίο φιλαράκι από καπουτσίνο. Τώρα αν δεν έχουμε καπουτσίνο δεν μπορούμε να το φτιάξουμε το πιάτο και χωρίς καπουτσίνο. Ωραίο έγινε. Καταπληκτικό, μοναδικό, εξαιρετικό. Λοιπόν, έχεις μαγειρέψει ό,τι υπάρχει έτσι. Τώρα όμως Τι εδώ. φύλλα, τι. Για δώσε, τι είναι. Εδώ σου έχω μια έκπληξη. Ωραία. Μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία. Να τη δω. Τι φωτογραφία. Λοιπόν. Όπα. Ποιος είναι αυτός δίπλα από το Γιάννη Βαξεβάνη, ρε παιδιά. Ποιος είναι αυτός εδώ δίπλα από το Γιάννη Βαξεβάνη. Ψέματα μου λέγατε. Ροναλντίνιο, λοιπόν, στο ξενοδοχείο. Ήταν στο ξενοδοχείο και του μαγείρεψες. η μέρα του Πάσχα είχαμε κάνει πάρα πολλές σπεσιαλιτές. Να το λοιπόν, να που έφαγε παιδιά ο Ροναλντίνιο το Πάσχα. Ξέρει άρα να διασκεδάζει ελληνικά τα βράδια, αλλά και να τρώει ελληνικά. Λοιπόν, μισό λεπτό. Είχαμε φτιάξει ένα καταπληκτικό μπουφέ, έτσι με πάρα πολλά πασχαλινά πράγματα και τι μαζί της. Τι. Μακαρόνια με ντομάτα. Ο Μάουρο είναι ο σεφ του Ιταλικού δίπλα, Ναι. ο οποίος του έκανε μακαρόνια και ντομάτα και του είπε ότι ήταν τα καλύτερα που έχει φάει. Και μας έχεις υποσχεθεί τη Δευτέρα Λοιπόν, την επόμενη. Δευτέρα θα σας φτιάξουμε σάλτσα ντομάτα εγώ μαζί με τον Μάουρο, δεν θα πάω για ψώνια, θα φτιάξουμε 6 σάλτσες ντομάτες. 3 εγώ και 3 ο Μάουρο. Αυτές που ζήτησε ο Ροναλντίνιο. Όχι, μία ζήτησε. Μία. Θα τα Όχι, Εγώ φτιάξω. θα φτιάξω ντομάτας, 6, επειδή έρχεται και το παραγγελιέται. καλοκαίρι, είναι κάτι φρέσκο, θα φτιάξουμε 6 διαφορετικές σάλτσες ντομάτα. Τέλεια. Να που έκανε Πάσχα Ροναλντίνιο, παιδιά. Πάνω στην ώρα. Γιάννης Βαξεβάνης, να είστε καλά. 2:30 δικά σας.